Μια είδηση που μας έρχεται φρέσκα, ζεστή και μας κάνει όλους περήφανους είναι η νέα πνευματική παραγωγή του νέου επιστήμονα, λέκτορα στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, του συμπατριώτη μας, του παιδιού του δικού μας, του Ιάκωβου Καρεκλά. Καλώς όρισες, κύριε καθηγητά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ξανά μαζί. Μεγάλη μου τιμή να με φιλοξενείτε στην εγνωσμένου κύρους εκπομπή σας. Το έργο μεταφυσικά του δίκαιου πολέμου ως προήμιο του μεγάλου έργου, το οποίο θα μας εξηγήσει ο καθηγητής, του διεθνούς δικαίου, το αντικείμενο σας, κύριε Καρεκλά, και φιλοσοφίας του δικαίου. Και φιλοσοφίας του δικαίου, είναι ένα μικρό προήμιο το οποίο εισαγάγει το μεγάλο έργο International Law and Politics on Salamis. Δηλαδή, κύριε καθηγητά, για τους απλούς τηλεθεατές μας, Διεθνές δίκαιο και πολιτική επί του Κυπριακού. Και τον Σάλαμις είναι συμβολισμός. Είναι βεβαίως όρος ο οποίος συνεκδοχικά περιλαμβάνει την Κύπρο ολόκληρη. Μάλιστα. Ωραία. Μπορείτε τότε να μας δώσετε δύο λόγια, να μας εισαγάγετε στα μεταφυσικά του δίκαιου πολέμου και τι σημαίνει μεταφυσικά του δίκαιου πολέμου. Βεβαίως. Ως προήμιο του διδακτορικού βασικά. Έτσι, για να ξεκαθαρίσουμε. Αυτό αποτελεί βασικά την μεταδιδακτορική μου διατριβή, την οποία έχω εκπονήσει στο Χάρβαρντ και αναδεικνύει ακριβώς την μεταφυσική διάσταση της δικαιοσύνης και του δικαίου πολέμου. Αναλύει ουσιαστικά η ομηρική θεολογία, τα ομηρικά επί του δικαίου πολέμου, ο ορφισμός και η ηρωική λατρεία εν συγκρίση προς την αποκάλυψη του Ιωάννου. Ιδίως πρέπει να πω ότι δίδεται έμφαση και στην ορφική εσχατολογία, ιδίως στην ιδέα της μεταθανάτιας τιμωρίας αλλά και επιβραβεύσεως, και βεβαίως στο θέμα της μετεμψυχώσεως. Ήθελα μόνο να πω δύο λόγια για αυτό το βιβλιαράκι παραπάνω, όσον αφορά κυρίως την ομηρική πτυχή του. Αν θέλετε, στενώς αλληλένδετη προς την ιδέα της υπάρξεως των θεών είναι αυτή της θείας επιδράσεως στην ανθρώπινη ζωή και δει στα πολεμικά γεγονότα. Η σημασία της θείας δράσεως για τον κόσμο αυτό τον ομηρικό, ο οποίος κάθε άλλο παρά μικρονοϊκός ήταν, είναι όντως απαράμιλη. Εκάστη διάθεσης, κατάστασης, σκέψης, πράξης ή εμπειρία αντανακλούσε την θεότητα. Αυτή η συνεχής υπόμνηση του θεϊκού, αυτή η μόνιμη ευαισθησία στη θεία παρουσία, νομίζω αφήνει βαθιά εντύπωση ακόμη και σε κάποιον προς τον οποίο η μερική θρησκεία είναι ξένη. Και αν οποιαδήποτε απόδειξη χρειάζεται ακόμη για να καταδείξει ότι αυτά που έχουμε εδώ δεν είναι απλώς φαντασιώσεις του ποιητού Ομήρου, αλλά ελληνικές θεωρήσεις επί της ζωής, ελληνικές κοσμοθεωρίες ή κοσμοθεάσεις, νομίζω πως το πνεύμα και οι στάσεις του φιλοσόφου λόγου της μεθομηρικής εποχής πρέπει να πείθει. Γιατί τι είναι άλλο αυτή η στάση παρά η αναγνώριση μιας φύσεως, η οποία δεν αντίκειται στο θεϊκόν και αιώνιον, αλλά είναι ένα με αυτό. Το ομηρικά επί λοιπόν είναι η έκφραση του αληθινού ελληνικού πνεύματος. Και μας θεμελιώνεται με αυτά που λέτε στην κατοπινή τεκμηρίωση των αξιών, της πυραμίδας των αξιών. Έτσι ακριβώς. Θέτοντας ακριβώς στην κορυφή αυτά που ήδη είπατε. Ακριβώς. Και μία μόνο κατακλείδα πάνω σε αυτό, τα μεταφυσικά επίπεδα δικαιοσύνης τα οποία αναπτύσσονται στο βιβλίο αυτό δεν είναι εξέχωρα από αυτό που αποκαλούμε πραγματικότητα, είναι μέρη του σύμπαντος κόσμου, είναι μέρη του παγκοσμίου πολιτικού γίγνεσθε, είναι τόποι, αν θέλετε, ενός ενιαίου συμπαντικού χώρου. Ωραία. Πάμε στο κύριο θέμα, στη διδακτορική διατριβή που εκδίδεται πια σήμερα. Προλογίζει και ο διεθνολόγος καθηγητής του Cambridge, Roger O'Keefe. Έτσι. Σωστά. Πολύ σωστά. Πάστε μας λοιπόν στο θέμα. Καταρχήν, ευχαριστώ η πάρα πολύ για την έτσι, ευκαιρία. Πιο εκλαγευμένα ελαφρώς. Βεβαίως. Η ευκαιρία που μου δίδεται να παρουσιάσω ένα βιβλίο το οποίο έχει καθαρά πολιτικό περιεχόμενο και βεβαίως η εκπομπή αυτή έχει κοινωνική εμβέλεια, περιττό να πω, με μεγάλη απήχηση σε πολιτικά εθνικά θέματα στους αποδήμους ολοκλήρου του κόσμου. Το βιβλίο αυτό κινείται πάνω σε τρεις βασικούς άξονες. Πρώτον, αναλύει ουσιαστικά το θέμα που πραγματεύεται στην θεωρία και στην πράξη από πλευράς φιλοσοφίας του διεθνούς δικαίου αλλά και πρακτικής. Δεύτερον, αναλύει τις πτυχές του κυπριακού ζητήματος, τις βασικές πτυχές. Και τρίτον, αναλύει τις πτυχές του διεθνούς δικαίου εν σχέση προς το κυπριακό ζήτημα. Και βεβαίως δίδει σε κάθε κεφάλαιο προτάσεις στρατηγικής για διάφορες πτυχές του ζητήματος. Είναι δηλαδή μια ολοκληρωμένη, αν θέλετε, κατάθεση στρατηγικής επί του Κυπριακού. Έτσι λοιπόν, το κυρίως θέμα με την κεφαλαιοποίηση μπαίνει και ακολουθεί, όπως βλέπω και στη σειρά όπως
του βιβλίου, ανάλυση της τουρκικής εισβολής. Βεβαίως. Βλέπω εδώ ως έτσι το κυρίως, έτσι, αν θέλετε. Τι σημαίνει αυτό, ναι. κύριε? Υπάρχει βεβαίως μια... Και γιατί αρπαχτήκατε από αυτό? Ναι. Θα μπορούσατε, έχετε και μια πορεία από την περίοδο μέχρι και την ανεξαρτησία, έτσι. Προηγείται κεφάλαιο ιστορικοπολιτικής τοποθετήσεως του Κυπριακού, οποίο, από την αρχαιότητα μέχρι την τουρκική εισβολή. εισβολή. Κάποια πράγματα και παραπομπές ερεύνη. Βεβαίως, ακριβώς. Μόνη σημείωση σε αυτό είναι ότι χρησιμοποιούνται ευρέως αρχεία από το Foreign Office και το Βρετανικό Κοινοβούλιο, και επίσης για πρώτη φορά δημοσιεύονται τα δημοσίευτα έγγραφα του Sir Hugh Foot, του τελευταίου κυβερνήτου της Κύπρου, τότε και εν συνεχεία βεβαίως του μορφώματος της δημοκρατίας που προέκυψε. Όσον αφορά το καθεαυτό ερώτημα σας... Το αφήνω χωρίς σχόλιο αυτό. Περιττό. Έτσι, συνεχίστε. Στο διατάφτα έτσι. Το επιχείρημα της τουρκικής εισβολής, το οποίο εδράζεται στην συνθήκη εγγύσεως της Κυπριακής Δημοκρατίας, είναι το πρώτο ζήτημα το οποίο πραγματεύεται το βιβλίο αυτό, κατ' ουσίαν. Και ουσιαστικά τα ερωτήματα τα οποία τίθενται είναι πρώτον κατά πόσον πράγματι στο διεθνές δίκαιο υπάρχει το λεγόμενο διειδικής συμβάσεως προβλεπόμενον δικαίωμα μονομερούς στρατιωτικής επεμβάσεως, το οποίο κάποτε υπήρχε δηλαδή του χάρτου του ΟΗΕ, αλλά εν συνεχεία με το πέρασμα του χάρτου έχει απαλληφθεί. Και βεβαίως η πρόνοια η οποία το απαλήφθη είναι το άρθρο 2 παράγραφος 4 του χάρτου, που απαγορεύει την χρήση στρατιωτικής ισχύως και την απειλή ακόμα χρήσης ισχύως. Και βεβαίως η Επιτροπή Νομικών Διεθνώς, η οποία έχει την αυθεντία στην ερμηνεία δυσερμήνευτων κανόνων δικαίου ακόμα και ρητρών, έχει αποκλείσει τη συνθήκη εγγύσεως ως τρόπο για να παρεκβαίνει κάποιος, αν θέλετε, αυτής της προνοίας. Οπότε δεν υπάρχει σήμερα τέτοιο δικαίωμα και κακώς υπήρξε, αν υπήρξε, και τονίζω αν υπήρξε, στη συνθήκη εγγύσεως. Δεύτερον, εξετάζεται κατά πόσον όντως η συνθήκη εγγύσεως προνοούσε δικαίωμα μονομερούς επεμβάσεως ενόπλου της Τουρκίας. Και αποδεικνύω εδώ με ατράντακτα επιχειρήματα, με μια άκρος αναλυτική νομική τοποθέτηση, ότι όντως δεν προέβλεπε κάτι τέτοιο. Οι Τούρκοι το ερμήνευσαν έτσι, αλλά κατ' ουσίαν δεν προέβλεπε. Ο κάθε όρος αναπτύσσεται και αναλύεται με πάσα λεπτομέρεια. Έχω κάνει έρευνα στα Μας δέσανε, με συγχωρείτε που. Βεβαίως. Έτσι, χειροπόδαρα. Νομίζω πως ναι. Αυτό βγαίνει έτσι επί το λαϊκότερον. Ναι. Η έρευνα που έχει γίνει σε πρωτογενείς πηγές του Βρετανικού Υπουργείου Εξωτερικών και του Κοινοβουλίου του Westminster, αλλά και άλλες δευτερογενείς πηγές οι οποίες έχουν εξεταστεί, υποδειλούν ότι όντως δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Δεν υπήρξε ποτέ τέτοια περίπτωση, ούτε από την προπαρασκευαστική εργασία της συνθήκης φαίνεται κάτι τέτοιο. Μόνο κάτι σημαντικό που νομίζω πως να ενδιαφέρει. Ναι. Κατέθεσε ο μεγάλος Αγγλοεβραίος διεθνολόγος του Cambridge το 1964 σε Really Loughter Pact μια γνωμοδότηση στην Κυπριακή Δημοκρατία, στην οποία προέβλεπε το ενδεχόμενο τουρκικής εισβολής. Αλλά είπε ρητός ότι αποκλείει η συνθήκη εγγυήσεως το δικαίωμα μονομερούς στρατιωτικής επεμβάσεως από εγγυήτριες δυνάμεις και δι' την Τουρκία. Και εισηγήθηκε μάλιστα να προβούμε σε παραστάσεις στη Μεγάλη Βρετανία για να αποτρέψει η εισβολή των Τούρκων. Κάτι που δεν έγινε ποτέ. Και όλος παραδόξως από το 1964 και εντεύθεν αυτός ο άνθρωπος είναι νομικός σύμβουλος της Τουρκίας. Μιλούμε για ένα βιβλίο πια μνημείο και νομολογία πάνω σε αυτά όλα, κύριε Καρεκλά. Πιστεύω πως θα είναι χρήσιμο. Και με βάση αυτά που ο συνάδελφος σας εκεί στο Cambridge, ο φίλος Roger O'Keefe, τεκμηριώνει σαφέστατα. Νομίζω πως ναι. Λοιπόν, μια μικρή όμως παρένθεση, αν επιτρέπετε, στο θέμα της ασφάλειας. Παρακαλώ. Γιατί αυτό είναι θεμελιώδες. Ναι. Τα συμπεράσματα που εξάγονται είναι πολύ βασικά. Πρέπει νομίζω είναι καιρός να υπάρξει μια τέλος πάντων ομάδα μελετών, ένα κέντρο, αν θέλετε, στρατηγικής που να παρτίζεται από ένα επιτελείο, ένα επιτελικό θεσμό εμπειρογνωμόνων, ιστορικών, διεθνολόγων, πολιτικών επιστημόνων, φυσικών ακόμα, που να δίδουν προτάσεις πολιτικής, που να στηρίζονται ακριβώς, πιστεύω, στις εξής βάσεις. Πρέπει να υπάρξει νέα ειδική συνθήκη εγγύσεως σε μια λύση του Κυπριακού. Και νομίζω πως όχι, ή τουλάχιστον αποκλείει ρητός το δικαίωμα επεμβάσεως στρατιωτικής. Δεύτερον, θέλουμε τους Βρετανούς να είναι στην Κύπρο ή όχι? Και αν όχι, κατ' υπόθεση, πώς αξιοποιείται ο παράγων Βρετανία? Τρίτον, ποιο είναι το δόγμα, το μέλλον του δόγματος του αμυντικού χώρου? Πρέπει να υποστηριχθεί, πρέπει να συνεχιστεί. Και λέγω ρητός πως πρέπει να ενισχυθεί πάρα αυτά και παντί ο τρόπος. Τέταρτον, νομίζω πως είναι άκρως επικίνδυνες οι εσδήποτε προτάσεις, όποιον και αν προέρχονται, είτε για κατάργηση της ΕΦ, της εθνικής φρουράς, είτε ακόμα και για μείωση της θητείας. Είναι καιρός να αντιληφθούμε ότι είναι αδιανόητη στη γεωγραφική περιοχή που ζούμε, τη γεωπολιτική αυτή περιοχή, να υπάρξει κατάργηση του στρατού μας. Η έννοια στρατός με την ευρύτερη πια. Με την ευρύτερη πολιτική. Όπως και φιλοσοφική έννοια και έννοια επιβίωσης ακόμα ενός λαού. Μπράβο. Κύριε καθηγητά, ακολουθεί λοιπόν το κεφάλαιο που αναφέρεται, ήδη ως προήμιο το είπα, στην αναγνώριση
κρατικής οντότητας. Τι Νομίζω εννοείται πως προηγείται ένα κεφάλαιο ανθρωπιστικής εδώ. επέμβασης, Ναι. αλλά δεν θα αναπτυχθώ, δεν θα Ναι, με συγχωρείτε, ναι, προηγείται στο δεύτερο σκέλος. Έτσι, στο δεύτερο σκέλος στην Τουρκία. Ναι, έτσι, ακριβώς η Τουρκία στηρίχτηκε στο επιχείρημα της ανθρωπιστικής επέμβασης. Αυτό, ναι. Για να μην μακρηγορώ, αυτό έτσι, απορρίπτεται, ναι. αλλά επειδή το βιβλίο αυτό είναι και εγχειρίδιο διεθνούς δικαίου κατ' επέκταση, ναι. ήθελα να πω μόνο ότι αναπτύσσω εδώ. Αναλύω μάλλον την ανθρωπιστική επέμβαση από κάθε άποψη διεθνούς δικαίου και εθιμικού και από πλευράς νομολογίας και από πλευράς νομοθεσίας διεθνούς και καταλήγω στο ότι όντως υπάρχει τέτοιο δικαίωμα, αλλά εξαρτάται η χρήση του πώς γίνεται σε κάθε περίπτωση. Και τι λέω εδώ συγκεκριμένα, τι έχω βρει, ότι το δικαίωμα αυτό ανάγεται πίσω στον Θουκυδίδη. Και να μου επιτρέψετε εν συντομία να πω ότι η δημιουργία του Δημοσθένους αποτελεί την βάση των κριτηρίων στην νομικοπολιτική σκέψη σήμερα. Ο δικαστής Webster προς τον Fox σε επιστολή του στην υπόθεση Caroline του Συνταγματικού Δικαστηρίου των ΗΠΑ το 1848, θερμός μελετητής του Θουκυδίδου, είχε μεταφράσει μάλλον αυτολεξή στην απόφασή του, στην επιστολή εν πρώτης και εν συνεχεία στην απόφαση, τη δημιουργία αυτή της παραγράφου 10 της συντάκτης συγγραφής, που λέει τα εξής: «Άνδρες ξυναράμενοι τούδε του κινδύνου. Μη δει ημών εν τιτιάδε ανάγκη ξυνετός βουλέστο δοκίν είναι. Μάλλον απερισκέπτος έβελπης ομός εχωρίσε της εναντίης και εκ τούτον αν περιγενόμενος. Ως αγάρ εσ ανάγκη να φύκτε ως περτάδε, λογισμόν οίκιστα ενδεχόμενα κινδύνου του ταχύς του προσδείτε». Και μεταφράζω, παρότι δεν θα έπρεπε ενδεχομένως. Κανονικά όχι. Άνδρες που μαζευτήκαμε σε αυτή την πολεμική επιχείρηση, ναι. Ας μη θελήσει οσδήποτε από εσάς να φανεί ότι είναι ορθολογιστής, αλλά με παράτολμο θάρρος, που παραμερίζει ή παραγκονίζει την ψυχρή λογική, ας επιτεθεί ή ας αντιπαραταχθεί εναντίον των εχθρών με την πεποίθηση πως θα εξέλθει νικητής. Όταν τα πράγματα φτάσουν σε οριακό σημείο ως εν προκειμένου, η ψυχρή λογική είναι το λιγότερο που χρειάζεται. Και στην αρχαία πύλο που έγινε αυτή η ναυμαχία τότε, η μεγάλη μάχη, έγινε κατ' έκπληξη ή κατά σύμπτωση και πάλι ο πρώτος ανθρωπιστικός πόλεμος της νεωτέρας ιστορίας το 1827, η περίφημη ναυμαχία του Ναβαρίνου. Μάλιστα. Επιτροχάδη είναι ακόμη λίγο, απολογούμε που σας πιέζω λίγο. Βεβαίως. Καίει το βιβλίο σας υπόψη, σπέβδω να πω. Ακολουθεί το κεφάλαιο που αναφέρεται στην αναγνώριση κρατικής οντότητας. Τι εννοείται? Αμέσως. Αναλύεται κατά πόσον η τουρκική δημοκρατία Βορείου Κύπρου, η ούτω καλουμένη, Μάλιστα. αποτελεί κρατική οντότητα νόμιμη. Και απορρίπτεται αυτό βεβαίως από κάθε άποψη. Γιατί πρώτον δεν ανταποκρίνεται στα κλασικά κριτήρια αναγνωρίσεως κρατών. Υπάρχουν δύο θεωρίες. Πρώτον είναι η λεγόμενη Constitutive Theory of Recognition, η οποία στηρίζεται πάνω στο νομικό θετικισμό από τον Χέγκελ μέχρι τον Όπενχάιμ. Και δεύτερον τα κριτήρια τα οποία βασίζονται στον φυσικό νόμο ή φυσικό δίκαιο, που είναι και αυτά που επικρατούν. Και η θεωρία λέγεται Declaratory Theory of Recognition. Τα κριτήρια αυτά έχουν βεβαίως κωδικοποιηθεί στην συνθήκη του Μοντεβίτεο, στο άρθρο 1. Και εκεί πέρα αναπτύσσονται τα συγκεκριμένα κριτήρια έδαφος, κράτος, έδαφος, κυβέρνηση, έλεγχος επί της κυβερνήσεως, επί του εδάφους από την κυβέρνηση και βεβαίως λαός, που δεν υπάρχουν τα μόνιμα αυτά στοιχεία στο υποεξέταση κρατήδιο ή το καλούμενο κρατήδιο. Δίδεται έμφαση στην αυτοδιάθεση, κατά πόσον οι Τουρκοκύπριοι έχουν δικαίωμα αυτοδιαθέσεως, και είναι από τα πιο ευαίσθητα ή ακαθόδη, αν θέλετε, ζητήματα του διεθνούς δικαίου, όπου φαίνεται πως η διεθνής νομολογία, αλλά κυρίως οι απόψεις επιφανών διεθνολόγων έχουν δεσπόζουσα θέση και απορρίπτεται πραγματικά κατακόρυφα ότι έχουν δικαίωμα τέτοιο. Πρέπει να λεχθεί ότι για να υπάρχει δικαίωμα αυτοδιαθέσεως, ακόμα και αν αυτός ο παράγων που λέγεται τουρκοκυπριακός είναι ένας λαός, πρέπει να υπάρχει ιστορική εγκύτης, ιστορική συνείδηση πρώτα-πρώτα και βεβαίως μεγάλη μακραίων ιστορική παρουσία. Κάτι που βεβαίως αποκλείεται νομένης της δικής μας ελληνικής μακραίωνης ιστορίας και παράδοσης και δεσίματος που έχουμε μαζί με το λαό μας βεβαίως και με την γη μας την ίδια. Και εδώ δεν έχουμε χρόνο, 5 λεπτά, αλλά είμαι υποχρεωμένος να θέσω τον όρο Τούρκο-Κύπριος και όχι Μουσουλμάνος Κύπριος. Βεβαίως. Γιατί τηλωτικά σημαίνει παρουσία ή ύπαρξη τουρκικής συνείδησης. Σαφώς, ναι. Ενώ δεν ήταν έτσι. Ενώ δεν υπάρχει ποτέ, νομίζω, δεν υπήρξε ποτέ κατ' ουσίαν τέτοιας μορφής συνείδησης. Και ας μην συζητούμε για τους εξισλαμιστές, το μέρος εκείνο είναι άλλο κεφάλαιο, φυσικά. Είναι παράμετρος, αλλά επιτροχάδι γιατί δεν έχουμε χρόνο. Ναι, και πάστε μας στο κεφάλαιο διεθνοποίησης, σε παρακαλώ. Βεβαίως. Ανατομία του θέματος για να προλάβω, θέλω να σας... Απλώς να πω το εξής, ότι δεν υπάρχει ούτε δικαίωμα αποσχήσεως στο διεθνές δίκαιο, δεν αναγνωρίζει τέτοιο δικαίωμα. Το κρατήδιο αυτό είναι προϊόν παρανόμου τουρκικής επεμβάσεως και βεβαίως αναγνωρίζει ένα έγκλημα πολέμου που είναι γενοκτονία, άρα είναι άκυρο και παράνομο.
θα οδηγούμαστε σε ένα κατακαιρματισμό της διεθνούς ενόμου τάξεως αν οι διάφορες μειονότητες σε διάφορα μέρη του κόσμου, όπως οι Βάσκοι στην Ισπανία ή οι Σκότοι στο Ηνωμένο Βασίλειο ή οι Παδανίες στην Ιταλία, ζητούσαν αυτοδιάθεση. Και τέλος, εάν τελικά αναγνωριστεί, που δεν νομίζω, θα μπει το κυπριακό ζήτημα σε μια φάση διεθνούς πολιτικής, σε μια σφαίρα διεθνών σχέσεων, που αυτό είναι και επικίνδυνο, γιατί βεβαίως υπάρχει ο κίνδυνος αναβιώσεως ψυχροπολεμικών σεναρίων. Κλείνω με το εξής, ότι η συνθήκη εγγύησεως απαγορεύει την διχοτόμηση, τον διαμελισμό της νήσου ή την ένωση με άλλο κράτος. Και αυτό υπάρχει και στις ιδέες Γκάλι και στις προτάσεις του 1989. Αυτά τα έχουν συντάξει οι Βρετανοί συνταγματολόγοι και δεικνύει και με αυτή τη συνθήκη εγγύησεως είμαστε ευρωπαϊκή χώρα. Βεβαίως. Όμως, αυτό δεικνύει και τις προθέσεις της Βρετανίας, η οποία δεν θέλει επουδενή διχοτόμηση της Κύπρου. Άρα νομίζω πως είναι άτοπο και άστοχο οι διάφοροι να κινδυνολογούν και να ισχυρίζονται ότι βομβαδίζουν προς διχοτόμηση. Δεν τίθεται τέτοιο σύστημα. Νομίζω πως δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Πολύ σας ευχαριστώ γι' αυτό και γι' αυτό. Και μπαίνω στη διεθνοποίηση αμέσως. Ναι. Έχουμε νομίζω βάσει των ψηφισμάτων δεσμευθεί χειροπόδαρα στη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Και πιστεύω πως είναι καιρός να αποδεσμευτούμε. Βάσει του ψηφίσματος 649 και 750, αυτό ουσιαστικά συμβαίνει και νομίζω πως είναι καιρός να γίνει μια πλέον διεθνής διάσκεψη για το Κυπριακό, με πολλές εμπλεκόμενες δυνάμεις και τη Ρωσία βεβαίως. Είναι απαραίτητο να υπάρχει και η Ρωσία, όχι μόνο η Βρετανία, η Αμερική ή ενδεχομένως η Κίνα και άλλες χώρες, ώστε να υπάρξει βεβαίως μια ανοιχτή διαπραγμάτευση που να μην υπεκφεύγει ποτέ των κανόνων του διεθνούς δικαίου. Παρουσία, αν θέλετε, και παρατηρητού του ΟΗΕ ή διαμεσολαβητού ή υπό την αιγίδα και του ΟΗΕ ακόμα. Αλλά είναι καιρός να μπούμε σε μια νέα πορεία διεθνοποιήσεως. Νομίζω πως ο ΟΗΕ είναι ένας οργανισμός που βασίζεται σε πρότυπα μασονικά, σιωνιστικά. Δεν επιτρέπει η ανάπτυξη τέτοιων τάσεων φιλελευθέρων κρατών να μπορέσουν να βρουν τελικά μια δίκαιη λύση στα προβλήματά τους. Και νομίζω πως οι πολιτικοί μας, οι οποίοι υποστηρίζουν στεναρά την στάση αυτή της προσκόλλησης στον ΟΗΕ, σφάλουν, και το λέω με πάσα ειλικρινία και καλή διάθεση, αν θέλετε. Ακόμα και πολλοί οι οποίοι αντιτίθενται στη νέα τάξη πραγμάτων και στο σιωνισμό, φαίνεται πως είναι και εκπρόσωποι του στην Κύπρο. Είναι καιρός πλέον να αντιληφθούμε ένα πράγμα. Ότι στην Κύπρο υπάρχουν δύο μεγάλες αντιμαχόμενες ιδεολογίες, όπως και παγκοσμίως, είναι ο Ελληνισμός και ο Ιουδαϊσμός. Επιτέλους, είναι καιρός είτε να συνεργαστούμε μεταξύ μας και να βρούμε μια λύση και να μεγαλουργήσουμε, είτε τα πράγματα οδηγούνται, νομίζω, στη σύγκρουση. Στη σύγκρουση πολιτισμών, δηλαδή. Κύριε καθηγητά, δικό σας βιβλίο πράγματι καίει. Πράγματι όμως είναι και reliable and valid, λέτε εκεί στην αγγλική ορολογία. Είναι αξιόπιστο και νομίζω έγκυρο. Καλά όλα αυτά θα πει ένας. Είναι όμως εφικτά, μια και αγγίζουν τα όρια μιας εθνικιστικής έξαρσης. Θα τολμήσω, κύριε καθηγητά, να το πω. Είναι πανάκια, δηλαδή αυτό το συνάγω ότι είναι το μοντέλο της αχαϊκής κοινοπολιτείας ή, αν θέλετε, το τελευταίο κεφάλαιο ή το πρώτο τελευταίο. Έτσι, για να κλείσω. Αλλά βεβαίως, λίγο πολύ, δηλαδή πόλεμος αποπνέει έτσι μια και ελαφρώς, με συγχωρείτε, είμαι υποχρεωμένος να το θέσω. Βεβαίως, το εκτιμώ ιδιαιτέρως. Πολεμοχαρή διάσταση, εθνικιστικές εξάρσεις, τι γίνεται εδώ? Λοιπόν, θα ξεκινήσω. Θα τεθεί έτσι κι αλλιώς, δεν μπορεί να μην τεθεί. Βεβαίως, λοιπόν, πρέπει να τεθεί. Και με αυτό ολοκληρώστε σας, παρακαλώ. Θα αρχίσω με το κεφάλαιο Ομοσπονδία, που είναι το πρώτο τελευταίο, και εκεί πέρα ακριβώς αναπτύσσω τους λόγους τους σοβαρούς, τους οποίους πιστεύω πως το ομοσπονδιακό σύστημα δεν μπορεί να είναι λειτουργήσιμο στην Κύπρο. Πρώτον, διότι πρέπει να πω ότι η Ομοσπονδία, η ρίζα της ανάγεται στην αρχαία Ελλάδα, όπου πολλοί κράτες συνενώνονται για διάφορους λόγους κοινωνικο-οικονομικούς, ακόμα και για θέματα κοινής στρατηγικής ή άμυνας, για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Υπήρχε όμως μια κοινή εθνοφιλετική βάση, που σήμερα στην Κύπρο δεν υπάρχει. Υπήρχε όμως συμπολιτεία. Και βεβαίως η ομοούσιος ταιριάς πόλης, πολιτική, πολιτισμός έβρισκε εκεί βασική εφαρμογή. Κοινή θρησκευτική τελετουργία, λοιπόν, κοινό βίωμα της πρώτης αρχής. Αυτό δεν υπάρχει σήμερα. Υπήρχε όμως και τότε μια κοινή γεωγραφική, γεωπολιτική βάση, δηλαδή ένωση προϋπαρχόντων των κρατών, που και πάλι δεν υπάρχει στην Κύπρο. Δεν ισχυρίζουμε ότι η Ομοσπονδία είναι κακό πολιτικό σύστημα, αλλά δεν υπάρχουν δυστυχώς τα προαπαιτούμενα στην Κύπρο για να εφαρμοστεί. Δεύτερον, δεν ασκήθηκε ποτέ δικαίωμα αυτοδιαθέσεως του κυπριακού λαού από την εποχή των συνθηκών των συμφωνιών κορυφής. Είναι αδιανόητο, κύριε Χαραλαμπίδη, να μην έχει ρωτηθεί ποτέ ο λαός να εκφράσει γνώμη για το τι θέλει. Ξέρει τι θέλει. Απλώς δεν έχει εκφράσει ποτέ, δεν έχει διατυπώσει ποτέ τι θέλει. Και είναι, νομίζω, άτοπο πολλές φορές να λέγει η Βουλή σε ψηφίσματά της ότι επαναβεβαιούται η τοποθέτηση ότι η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία είναι η μόνη λύση του Κυπριακού. Ποια είναι η Βουλή που θα αποφασίσει ποια είναι η λύση του Κυπριακού προβλήματος? Είναι διεθνές εθνικό έθνος ότι αποφασίζει δια δημοψηφίσματος ο λαός σε κάθε περίπτωση. Όπως στην αρχαία Αθήνα λέει ο Κήρυξ, της αγορεύειν βούλεται επί της ποινικός, και ψήφιζαν 100.000 για εθνικά ζητήματα. Έτσι και σήμερα πρέπει να υπάρχει, και νομίζω υπάρχει σε άλλες χώρες του κόσμου αυτό το σύστημα. Τρίτον, παραβιάζεται σωρία δικαιωμάτων λόγω της παραβιάσεως της αυτοδιαθέσεως. Και δεν υπάρχει εν τέλει η εφαρμογή της αρχής της αποτελεσματικότητας. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει εφαρμογή των δικαιωμάτων αυτών στην πράξη, είναι σαν να μην υπάρχουν.
Δηλαδή, όχι μόνο διακινήσεως εγκατάστασης και ιδιοκτησίας, αλλά και εργασίας και παιδείας ακόμα. Τι νόημα θα αποπνέουν τα μάρμαρα αυτά πολιτισμού όταν δεν υπάρχει ελληνική παρουσία εκεί πέρα επαρκής? Και βεβαίως, το τελευταίο ζήτημα. Πριν αυτό στις εξάρτησεις, μόνο μία λέξη. Μόνο μία λέξη. Είναι καιρός να ανοίξουμε πλέον πολιτική ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Το λέγω ρητός. Να απειληθεί η Τουρκία επιτέλους με έξωση από το Συμβούλιο της Ευρώπης, εάν δεν τηρήσει τα ανθρώπινα δικαιώματα. Σημαίνει μη αγωγή εναντίον της Τουρκίας από τρίτες χώρες και πολίτες και μη ευχέρεια νομικών μέτρων από τους πολίτες της χώρας εναντίον της χώρας τους. Άρα δηλαδή σύεται η Τουρκία πλέον από αυτή την εξέλιξη. Έρχομαι στον εθνικισμό. Όχι, κύριε Χαραλαμπίδη. Εάν εθνικισμός και όχι απλώς εθνισμός σημαίνει την ένθερμη προσήλωση προς το προγονικό έθος και το αρχαίγωνον ήθος, εγώ δηλώ 100 φορές εθνικιστής, με γράμματα κεφαλαία και χρυσά. Και αν τον αδιεκδικεί κανείς αυτό που δικαιωματικώς του ανήκει, κατ' τη συνασημένη ακρότης, εγώ απαιτώ να αποκαλούμε όσο πλέον ακραίος. Και για τον πόλεμο που λέτε, πρέπει να τηθεί ναι. Εγώ λέω το εξής. Δεν είμαι συνήγορος του πολέμου, ουδέποτε ήμουν. Είμαι υπέρμαχος της ειρήνης. Αλλά να ξέρετε κάτι, ότι αυτή τη φορά, εάν οποιοι αποτολμήσουν το παραμικρό εναντίον των Ελλήνων της νήσου αυτής, τότε νέοι Ηρακλής, νέοι Αχιλλής, νέοι Λακεδαιμόνοι του Λεωνίδου, νέοι απόγονοι του Σαλαμίνος Ευαγόρου, νέοι Μακρυγιάννηδες είναι αποφασισμένοι μέχρι θανάτου να επιβάλλουν το δίκαιο και να αποκαταστήσουν την ελληνότροπον ηθική τάξη. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ. Ερωτήσεις έκανα, βήμα για παρουσίαση του βιβλίου σας, που πράγματι αξίζει πάνελ, όπως πάλι να χρησιμοποιήσω δόκιμο όρο, για να υπάρξει και αντίλογος, γιατί ο ρόλος μου δεν ήταν αυτός, ήταν φιλοξενία, έτσι, για να μην δώσω ίσως, αλλά με αγάπη, σεβασμό και βαθιά εκτίμηση για τη δουλειά σας και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Φίλε Κώστα, ήταν μεγάλη μου τιμή και χαρά και ευχαριστώ ιδιαιτέρως.